Hey guys, σήμερα θα παίξω ένα boss του Resident Evil. Πάνω σε μάρκα το παίζει στο boss. Δεν είναι καθόλου δύσκολο. Μπορεί να πάρει 5-10 λεπτά να το νικήσω, δεν ξέρω. 5-3. Είναι αυτή η τεράστια φάρενα. Ας να το δούμε. Το παιχνίδι μας έδωσε ο Γιώργος Αντριανίδης στο δικό του κανάλι, λέγεται... Ναι ρε, ξέρω. Ναι. Εν τω μεταξύ το κάναμε finish αυτό το παιχνίδι, το τερματίσαμε, απλώς τώρα θα ξαναπέσει κάποια σημεία. No! Fuck. Μάιας! Ναι, πολύ μερ φλόρο. Shit. Ανέβα! Τα τάραντα. Start ρε! Πιάσ' το χόρτο. What the fuck. Oh ναι. Μάνικα. Ωραίος. Να το πουτάνω. Όσο ρε. Τζόρ! Τώρα βγαίνουμε από εδώ και μάνε. Ωραίος. Μάρικα. Έλα τώρα. Τα τάρατα. Κάνε το ίδιο πάλι. Μαλακά. Bullshit! Μπράβο. Άλλο ένα. Εντάξει. Κάνε το ίδιο που κάνεις. Move, bitch. Get out the way. Get away. So. Ναι, χαμίσο νερό σήμερα. Μάκ! Μάλιας, εντάξει. Τώρα θυμήθηκες που φλογρονίων. Shit! Να το, εκείνη. No! Μόλ! Hey, μπράβο! Τώρα θα πάω από εδώ και... What the fuck! Shit, είναι ακριβώς δίπλα μου. Έλα. Το νίξες. Εντάξει, αυτό ήταν που νίξε ο Ισάκ. Ένα boss στο Δεν Resident ήταν καθόλου δύσκολο. Το ξανά παίξε. Όταν το παίξαμε για πρώτη φορά το boss 5 μέρες δυσκολευόμασταν. Oh fuck! Θα μου είχε επιλογή να θυμήθει. Πολλές φορές το παίξαμε αυτό το boss. Σκίστο! Εντάξει. Εντάξει. Είναι λίγο όπως το... Μοιάζει λίγο με το Altium. Ναι, έτσι για να κάνεις επιλογές. Οκ, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.